Τελικά, ο Τάκης προχώρησε πάρα πολύ την τέχνη του. Ναι, μέχρι το κόκαλο. Τι εννοείς? Αν αυτό, αγάπη μου, είναι τέχνη, τότε η κραταογρά στην Αθηνά είναι η Εθνική Πινακοθήκη. Δεν σοβαρέψου. Δες το πολυσήμαντο αυτού του έργου. Αυτό, Χρυσό μου, δεν είναι έργο. Φεστιβάλ χολυστερίνης είναι. Λοιπόν, Γεια σου, πώς Τάκη. σας φαίνεται η δουλειά μου? Γευστικότατη. Α, να, μια εκτίμηση τρέζ εξτραβαγκάν. Τάκη, με έχεις εντυπωσιάσει, ειλικρινά. Με υποχρεώνεις. Μα τι λες τώρα, το θανάσιμο αμάρτημα είναι η κυβωτό σου, είναι η αποθέωσή σου. Σε ευχαριστώ. Ξέρεις, σκεφτόμουν λοιπόν με αυτό το έργο έτσι να κάνω την εισήγησή μου στο προσεχές Διεθνές Συνέδριο Τεχνοκριτικών. Εγώ πάλι θα σου έλεγα να το πάει στο προσεχές συνέδριο Κρεοπολών. Χιούμορ. Μα το έχω καταλάβει, δεν... Δεν το έχει καταλάβει, δεν. Μισό λεπτό, είδα κάτι γνωστούς, θα τα πούμε. Έγινε, Τάκη.